η κόλλια. Κάνατε τις έρευνες σας λοιπόν, επεξεργαστήκατε τις απαντήσεις και είστε έτοιμοι να κάνετε την παρουσία σας την Πέμπτη μαζί με τους άλλους. Τα άλλα σχολεία, τα θέματα που επιλέξετε μάλλον για να ρωτήσετε είναι κοινά ή ο καθένας επέλεξε με τι θέλει να ασχοληθεί, με τι θέλει να ερευνήσει? Το κάθε σχολείο έκανε τις δικές του επιλογές στα θέματα που θα ερευνήσει. Απλώς όλα έπρεπε να κινούνται γύρω από τη μετακίνηση, την οικολογική μετακίνηση. Μάλιστα, άλλοι θα κάνουμε τα λεωφορεία, άλλοι θα κάνουμε τα πόδια, γιατί και τα πόδια είναι οικολογική μετακίνηση. Εσείς βέβαια έχετε μια συμπάθεια, σας είδα έτσι από το ποδήλατο και δεν είστε πολύ γυμνασμένος. Στα χαρτιά τουλάχιστον από ό,τι βλέπω έχετε ή κάνετε ποδήλατο? Κάνουμε, γιατί όχι. Λίγο, γιατί όχι, εντάξει, σωστά, έτσι σας είδα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, κάνετε μια ποδηλατοδρομία. Πολύ ωραίο αυτό, η οποία γίνεται πότε? Θα γίνει την Κυριακή, αυτή την Κυριακή 2 Φεβρουαρίου το 2014. Ναι. Μαθητές από το σχολείο μας και από οπουδήποτε αλλού θέλουν μπορούν να έρθουν στο σχολείο μας που βρίσκεται στη Χριστοπούλου 6, όπου θα ξεκινήσει. Πίσω από την Αχυροποίητο. Πίσω από την Αχυροποίητο. Ναι. Όπου θα ξεκινήσει ο μαραθώνιος μας. Καλύπτει ένα μεγάλο μέρος της περιοχής μας. Ξεκινάει από εκεί, πάει Εθνικής Αμήνης, Ολύμπου, Αγίου Δημητρίου, εν πάση περιπτώσει κάνει Αρμενοπούλου, κάνει μια βόλτα η οποία είναι περίπου 3-4 χιλιόμετρα. Είναι γύρω στα 2,5 χιλιόμετρα, δεν είναι πολύ μεγάλη, δεν είναι μαραθώνιος, είναι λίγο έτσι ημιμαραθώνιος του πούμε και πάλι πολύ του βάλουμε, αλλά 2,5 χιλιόμετρα. Έχετε εξασφαλίσει την άδεια της αστυνομίας? Πώς το κατορθώσατε αυτό, μπορείτε να μου το πείτε ρε παιδιά? Αυτό εμείς απλώς δώσαμε την ιδέα στην καθηγήτριά μας, η οποία μίλησε με την τροχέα. Ποια είναι η κυρία Τάρε, να της δώσουμε τα εύσημα λοιπόν? Η κυρία Νουσδίλη Ελένη. Η κυρία Νουσδίλη λοιπόν, η οποία πήγε στην τροχέα. Πήγε στην τροχέα και ζήτησε την προηγούμενη βασικά Κυριακή να κλείσουν τους δρόμους, αλλά λόγω καιρού δεν έγινε και δεχτήκανε. Αυτό είναι βλέπω την πρώτη θετική, πολύ θετική ανταπόκριση εκ μέρους της τροχέας. Επίσης μου είπατε στις 6 του μηνός θα κάνει την παρουσίασή σας και μάλιστα στο Δημαρχείο. Άρα υπάρχει ανταπόκριση και από τον Δήμο. Σου λέει τα παιδιά τους δώσουν μια αίθουσα. Όχι, αυτό το πρόγραμμα βασικά το διοργανώνει ο Δήμος. Μάλιστα. Οπότε σας περιμένει για να δώσετε τις ιδέες σας. Ελπίζω να σας πάρουν αρκετά σοβαρά τις ιδέες σας, γιατί ξέρεις το καθαρό μάτι των νέων βλέπει και άλλα πράγματα που δεν μπορούμε να τα δούμε εμείς που έχουμε βέβαια αλλοιωθεί. Θάνο, πόσους πιστεύεις ότι θα λάβουν μέρος, πόσους περιμένετε να λάβουν μέρος αύριο Λοιπόν, αύριο είναι άγνωστο. Έχετε αγωνία? Άμα δεν έρθει κόσμος ή δεν έρθει? Κοίτα, εμείς έχουμε κάνει εκδήλωση στο Facebook. Ναι. Και από ό,τι φαίνεται θα έρθει κάποιος κόσμος, αλλά έχουμε καλέσει και πολλές διαφορετικές ομάδες ποδηλάτες. Ναι. Και είπαν ότι θα έρθουν και αυτοί να βοηθήσουν. Ναι, αλλά αρκεί να είναι καλός ο καιρός αύριο. Ποιος είναι ο σκοπός που κάνετε αυτή την ποδηλατοδρομία? Θα έρθουν αύριο με το ποδήλατο απλώς για να κάνουν 2,5 χιλιόμετρα ποδήλατο ή θα γίνει κάποια εκδήλωση, κάποια μιλία πριν? Αυτός ο σκοπός είναι ότι θέλουμε να δείξουμε ότι εμείς οι μαθητές ενδιαφερόμαστε για το περιβάλλον, για τα προβλήματα της Θεσσαλονίκη και θέλουμε να δείξουμε στο Δήμο Θεσσαλονίκης ότι αυτοί ασχολείται μόνο περιφερειακά τη Θεσσαλονίκη, δεν ασχολούνται και κεντρικά. Μες στο κέντρο της πόλης. Εμείς που ζούμε έχουμε πολλά περιβαλλοντικά προβλήματα. Για παράδειγμα, δεν έχουμε πολλές ράμπες για την ΑΜΕΑ. Και αυτές που έχουμε πάει τις έχουν κάνει πάρκινγκ. Ο κάθε γαϊδούρι, γιατί δεν μας λένε τα γαϊδούρια, όχι γαϊδούρι, χειρότερο, άλλο πράγμα. Ο κάθε αυτός κάθαρμα πάει και παρκάρει στις παράμπες στον ΑΜΕΑ. Αυτοί είναι για να τους παίρνουν κατευθείαν το δίπλωμα και τα μάξι. Πρέπει να αντιδράσουμε, πρέπει να τους πάμε αυτά τα μάξι αυτούς. Εμείς αντιδρούμε κάθε μέρα. Ωραία, αντιδρείτε. Γι' αυτό αντίδραση η νεολαία θα μας σώσει. Εμείς έχουμε προβλήματα και σκεφτόμαστε μόνο αυτά. Αλλά η νεολαία πρέπει να αντιδράει. Δεν μπορεί να ανέχομαστε αυτούς που. Ένα-ένα θα πάρουμε. Είναι πάρα πολύ. Πρώτα πρέπει τα ΑΜΕΑ. Δεν υπάρχει πιο μεγάλο, πιο σοβαρό ατόπιμα που μπορείς να κάνεις, πιο γαϊδουριά, πιο ακοινώνητος να είσαι, να κάνεις αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ας ακούσουμε ένα τραγουδάκι, γιατί είμαστε και ραδιόφωνο. Σας αρέσει μουσική? Τι μουσικές ακούτε? Τι μουσική ακούς, Ελένη? Τα πάντα, ό,τι μου βάλετε. Κάποιος? Εγώ ακούω house και electronic. Ωραία. Ζή? Εγώ ακούω τα πάντα, όλα μου αρέσουν. Ωραία, βολευτείτε με λίγο ροκ.